Δραστηριότητα 4. Ναι, μπορώ να βελτιωθώ. Χωρίζουμε τα παιδιά σε 2 ομάδες. Οι ομάδες παρατάσσονται στις γωνίες της τελικής γραμμής και δουλεύουν στο μισό γήπεδο. Ενημερώνουμε τα παιδιά ότι θα εξασκήσουν τις δεξιότητές τους στην τρίπλα και στο χειρισμό της μπάλας, ενώ παράλληλα θα γνωρίσουν το δικαίωμά τους στην ανάπτυξη. Ξεκινά το πρώτο παιδί με τρίπλα στην πλάγια γραμμή του γηπέδου και σε κάθε κόνο που συναντάει κάνει σταυρωτή τρίπλα και τρίπλα κάτω από τα πόδια. Μόλις φύγει από τον πρώτο κόνο, ξεκινάει το επόμενο παιδί. Δίνουμε ιδιαίτερη προσοχή μόνο στη μία ομάδα, παρέχοντας της θετική ενίσχυση, ανατροφοδότηση, σχόλια διορθώσεις, ενώ η άλλη ομάδα δεν λαμβάνει καθόλου σχόλια. Η άσκηση επαναλαμβάνεται με το άλλο χέρι ή και με lay-up στο τέλος. Αφότου όλα τα παιδιά εκτελέσουν μερικές επαναλήψεις, μαζευόμαστε σε κύκλο για συζήτηση. Κατά τη διάρκεια της συζήτησης, ζητούμε από τα παιδιά να εκφράσουν τα συναισθήματα που ένιωσαν κατά τη διάρκεια της δραστηριότητας και τα ενθαρρύνουμε να εκφράσουν την άποψή τους για την αξία της ανατροφοδότησης που τους παρέχεται σχετικά με την επίδοσή τους. Εμβαθύνοντας τη συζήτηση, καλούμε τα παιδιά να σκεφτούν κατά πόσο κάποια παιδιά έχουν περισσότερες ευκαιρίες από άλλα και κατά πόσο κατά τη διάρκεια της προπόνησης όλα τα παιδιά πρέπει να έχουν τις ίδιες ευκαιρίες και να λαμβάνουν την ίδια ανατροφοδότηση. Σε περίπτωση που τα παιδιά δεν εκφράσουν αρνητικά αισθήματα για τη μη παροχή ανατροφοδότησης προς αυτά, μπορούμε να θέσουμε επιπλέον ερωτήματα, όπως του πώς θα ένιωθαν αν αυτό συνεχιζόταν για μεγάλο χρονικό διάστημα. Στο τέλος της συζήτησης, καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι πρέπει να παρέχεται διαφορετική ανατροφοδότηση ή ευκαιρίες σε κάθε παιδί, ανάλογα με τις ατομικές του ανάγκες, για να το βοηθήσουμε να αναπτυχθεί στο μέγιστο δυνατό βαθμό.